Ολυμπιακός ΠΑΟΚ, στο πιο δυνατό ζευγάρι, 6.30 στο Καραϊσκάκι. Πάμε ρεπορτάζ Ολυμπιακού. Τελευταία νέα πιθανή ενδεκάδα από τον Πάπη Παπάζογλου. Μπάμπη, καλό μεσημέρι. Καλό μεσημέρι, Κώστα, καλό μεσημέρι και στους ακροατές μας. Είναι και η ιδιαιτερότητα των αγώνων κυπέλου και σε αυτή τη φάση ότι αν δεν υπάρξει νικητής σε 90 λεπτά, πάμε κατευθείαν πέναλτι. Οπότε έχει αυτό το ενδιαφέρον του. Για τον Ολυμπιακό, ούτως ή άλλως, όπως και για τον ΠΑΟΚ, είναι στόχο το κύπελο και ειδικά όταν γίνεται ντέρμπι, βγαίνει μια τέτοια κλήρωση, ή μάλλον ένας τέτοιος ορισμός, γιατί οι ομάδες είχαν στα πόδια τους να δουν πώς θα πάνε στα επόμενα group, μάλλον στις επόμενες φάσεις του κυπέλου, από τη στιγμή που υπήρχε league phase. Το θέλουν για ένα επιπλέον λόγο. Τώρα ο Ολυμπιακός, τα προβλήματα του είναι γνωστά. Είναι ο Πυρόλα, είναι έξω ο Πασχαλάκης που θα έπαιζε, βασικός. Είναι έξω ο Μπρούνο και ο Ελκαμπή που παίζουν μεταξύ τους η Νιγηρία με το Μαρόκο απόψε σε 7 στο κύπελο Αφρικής. Άρα ο ένας θα πάει τελικό, ο άλλος θα πάει στο μικρό τελικό. Και είναι από προβλήματα ο Ροντινέη και ο Ποντένσο, οι οποίοι είναι στην αποστολή, μπήκαν στην αποστολή, αλλά πιθανότατα δεν θα είναι στο αρχικό σχήμα. Θα το ξέρουμε περίπου μία ώρα πριν την έναρξη του αγώνα, όταν ανακοινώνεται η ενδεκάδα του Ολυμπιακού. Τώρα, για ενδεκάδα. Κοίταξε, το ερωτηματικό είναι ο τερματοφύλακας, Μπαμπή. Δεν είναι μόνο αυτό. Ας ξεκινήσουμε από αυτό. Ναι, γιατί ο Μεντιλίμπαρ βάζει πάντα τον δεύτερο goalkeeper στο κύπελο. Θυμάσαι ότι πέρσι έβαλε τον Πασχαλάκη. Ήταν ο Πασχαλάκης μέχρι το τελικό, βέβαια. Τώρα που έλειπε ο Πασχαλάκης, έβαλε τον Μπότι, αλλά τα παιχνίδια δεν ήταν ο ίδιο βαθμό δυσκολίας. Οι προπονητές ξύσαν τον Μεντιλίμπαρ. Αν έχουν πάρει απόφαση να δώσουν στον δεύτερο, να βάλουν το βασικό, θα βάλουν τον Μπότι. Αλλά δεν είμαι βέβαιος ότι θα το κάνει. Δηλαδή ότι θα το κάνει απόψε, θα βάλει τον Μπότι και δεν θα βάλει τον Ζολάκη. Οπότε αυτό είναι ένα ερωτηματικό να απαντηθεί πριν την έναρξη του αγώνα. Γιατί ξέρεις, υπάρχει πάντα η μία άποψη που λέει το εξής: άμα τον έχεις τον goalkeeper και τον εμπιστεύω, θα τον βάζεις και στο derby. Η άλλη άποψη είναι ότι αν κρίνεις ότι δεν είναι ακόμη σε αυτό το επίπεδο για να παίξει ένα δύο μάτς, βάζεις το βασικό σου. Δεν είναι κακό ούτε το ένα ούτε το άλλο. Αυτό το βλέπει ο προπονητής και το αποφασίζει αφού κάνει τη συνολική εκτίμηση της κατάστασης. Από εκεί πέρα Κωστίνια, Ορτέγκα, δεν υπάρχει άλλος για μπακ. Τι να κάνουμε, να κάνει με τη Λίμπαρ, δεν νομίζω. Ρέτσος Μπιανκόν, εκεί αφήνω ένα παράθυρο. Μήπως μπει ο Καλογερόπουλος, θα το δούμε και αυτό. Στη μεσαία γραμμή λογικά επιστρέφει ο Μουζακίτης που είχε ίωση τον προφύλαξη στον αγώνα με τον Ατρόμητο. Ο Έσε, ο Στρεφέτσα, ο Τσικίνιο και ίσως περισσότερο Γιάρεμτσοκ, όχι Ταρέμι. Για αυτό που λέγαμε και πριν, ότι το έχουμε βγει φορές, έχει πάρα πολύ καλούς επιθετικούς και κάποια στιγμή πρέπει να παίζουν όλοι. Και στο κύπελο συνήθως βάζει το Γιάρεμτσοκ. Οπότε αυτή είναι μια πιθανή ενδεκάδα. Όμως δεν μπορώ να αποκλείσω, Κώστα, να βάλει και άλλον. Να βάλει και κάποιον άλλον παίχτη, ξέρω εγώ, στα χαφ. Έχει επιλογές εκεί ο προπονητής του Ολυμπιακού. Οριστικές απαντήσεις θα πάρουμε πριν μία ώρα περίπου πριν την έναρξη του αγώνα. Ο συνήθως ο Μεντιλίμπαρ δεν έδειξε ξεκάθαρα πλάνα, ξέρεις, στην τελευταία προπόνηση. Δεν έδειχνε, ειδικά στην Ελλάδα, σπανίως να δείξει κάτι. Έχει κάνει και διάφορες δοκιμές, οπότε θα πρέπει να περιμένουμε. Αλλά να υπολογίσουμε ότι πρώτον, ότι δεν έχει ο Ολυμπιακός μέχρι σε αυτή την αγωνιστική, έχει αναβληθεί το παιχνίδι με τον Αστέρα. Άρα δεν έχει στο μυαλό του λόγο για rotation, ας πούμε. Ναι, σε μια εβδομάδα θα ξαναπαίξει. Ναι, σε μια εβδομάδα θα ξαναπαίξει. 6 μέρες για την ακρίβεια, που είναι πολύ μεγάλο μάτς αυτό με τη Leverkusen και για αυτό το λόγο ζήτησε την αναβολή του αγώνα με τον Αστέρα. Και δεύτερο, ότι οι προπονητές, ειδικά οι Ισπανοί, αν έχουν στο μυαλό τους ότι πρέπει να βάλω κάποια παιδιά να τους δίνω παιχνίδια και να το κάνουν κυρίως στο κύπελο, θα το κάνουν. Και δεν το λέω μόνο για τον Πότη, γενικά το λέω. Γι' αυτό αφήνω ένα περιθώριο να υπάρξουν και κάποια άλλη αλλαγή σε κάποια άλλη θέση. Οπότε γι' αυτό αφήνω κάποια ερωτηματικά. Αλλά εάν δεν αλλάξει κάτι, κυρίως θα δούμε τον goalkeeper, ίσως στην κορυφή της επίθεσης, που νομίζω ότι ο Γιάννης έχει περισσότερες πιθανότητες για να ξεκινήσει. Ναι, για να ξεκινήσει. Όσο και αν ο Ταρέμι είναι πολύ φορμαρισμένος, έτσι. Το λέμε και αυτό. Ωραία. Έγινε, που θα μας λυθούν οι απορίες σε λίγες ώρες, έτσι, όσον αφορά. Ναι, σε ένα λογικά γεμάτο γήπεδο, γιατί έχουν μείνει λιγότερα από 1.500 εισιτήρια χθες το βράδυ.
Εντάξει, είναι και τα διαρκεύσα πάνω, αλλά είναι και καλό το παιχνίδι του. Τα λέμε και έχει και ένα αρκετό διάστημα που δεν έχει δει και ο κόσμος στην ομάδα στο Καραϊσκάκι. Με τις διακοπές την είδε πριν τα Χριστούγεννα, με την Κηφισιά. Ωραία. Έγινε, Πάπη μου, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είσαι καλά. Καλή συνέχεια. Πάμε για το μεγάλο ποδοσφαιρικό ντέρμπι εδώ. Χοντρένουν λίγο τα πράγματα, αγριεύουν λίγο παραπάνω και είναι μια μονομαχία τρομερή του πρώτου με το δεύτερο στο πρωτάθλημα. Νοκάουτ για το κύπελο χωρίς παράταση. Να τα λέμε αυτά. Ναι. Καταρχάς, ΠΑΟΚ είναι η μοναδική ομάδα που έχει κερδίσει φέτος τον Ολυμπιακό από τις ελληνικές ομάδες για οποιαδήποτε εγχώρια διοργάνωση. Δεύτερον, είναι το 100ο παιχνίδι του Μεντιλίμπαρ. Σχεδόν 2 χρόνια έχει πάρει τα πάντα. Πρωτάθλημα, κύπελο, Super Cup και ευρωπαϊκό. Είναι νοκάουτ, έχει και αυτό τη δική του αξία, αλλά περιμένουμε να δούμε αρκετές αλλαγές και από τις δύο ομάδες. Ήδη για τον Ολυμπιακό, τα λέγαμε και λίγο νωρίτερα ότι κάνουμε κάποιες εικασίες ως προς το αν θα παίξει ή δεν θα παίξει ο Ταρέμι και το αντικαταστήσει ο Γιάρεμτσουκ, και αν θα παίξει ή δεν θα παίξει ο Ποντένσε, ή ακόμα και ποια θα είναι η γραμμή άμυνας, ελήψη και του Πυρόλα και του Ροντινέ, αν και είναι πολύ συγκεκριμένα τα πράγματα, και αν θα αλλάξει το δίδυμο που πάει καλά. Αναφέρομαι στο δίδυμο Έσε με Μουζακίτη. Ναι. Να θυμίσω ότι πριν από 1,5 περίπου χρόνο, όταν είχε παίξει με την ΑΕΚ στο κύπελο, σε αυτό το 6-0, επειδή ελάχιστοι το θυμούνται, όταν ξεκίνησε το παιχνίδι και είδαμε την ΕΔΕΚΑ, μάλλον πριν ξεκινήσει, είδαμε 11 αλλαγές. Το τι γραφόταν τότε στα social media πριν ξεκινήσει το παιχνίδι, ο Ολυμπιακός κέρδισε 6-0 με τις αλλαγές. Άρα, να το έχουμε στο μυαλό μας, μήπως με σαρωτικές αλλαγές σε σχέση με τα τελευταία παιχνίδια, ακόμα και με αυτό που έρχεται με τη Leverkusen. Το Μεντιλίμπαρ τον έχει ικανό για όλα. Και ξέρεις, όσο μεγαλύτερο είναι το εύρος αλλαγών, τόσο πιο εύκολα ευνηδιάζεις και τον αντίπαλο. Ένας προπονητής του ΠΑΟΚ που είναι πάντοτε διαβασμένος, και δεν σου κρύβω ότι έτσι όπως παίζουν και οι δύο ομάδες, ειδικά ο ΠΑΟΚ, ένα από τα δυνατά του σημεία θα είναι το πώς θα εκμεταλλευτούν συγκεκριμένες φάσεις, από κόρνερ ή από φάουλ. Δηλαδή, εγώ πιστεύω ότι ένα γκολ σήμερα μπορεί να έρθει έτσι στο παιχνίδι, δεν ξέρω από ποια ομάδα, από στημένη μπάλα. Και το λέω έτσι και να κάνω και μια πάσα και ως teaser για αυτά που θα πούμε λίγο αργότερα στοιχηματικά. Λοιπόν, θα τα ακούσουμε αυτά που έχεις να πεις. Εκτίμηση εντεκάδας συνολικά τώρα έχεις? Όχι μια-δυο κινήσεις που τις είπες ήδη. Μια υπόθεση εργασίας με αυτά που δεν έδειξε χθες. Ο Μπότης στο τέρμα. Ο Μπότης, όχι ο Τζολάκης. Ναι, έχει σοβαρή πιθανότητα ο Μπότης που το κάνει αυτό στο κύπελο. Ναι, το ξέρω. Ενδιαφέρον όμως, ο Πασχαλάκης είναι τραυματίας, μας το έχεις πει για τις προηγούμενες μέρες. Ενδιαφέρον γιατί δεν είναι ένα οποιοδήποτε παιχνίδι. Είναι το παιχνίδι του πρώτου με του δεύτερου, ξαναλέω, και ανέφερες ήδη το 2-1 της Τούμπας. Ωραίο αυτό που λες. Και μακάρι να το κάνει, δίνει μια άλλη εντύπωση ο Μεντιλίμπαρ. Κάνει δηλαδή αυτό που κάνουν οι Ευρωπαίοι, και ειδικά οι Άγγλοι. Να δω Μοναστηρλή από τη μία, Μπότη από την άλλη. Έχει και αυτή τη δική του ιστορία. Έτσι, αν το κάνει ο Λουτσέσκου, γιατί ο Μεντιλίμπαρ μπορεί να τολμήσει, ενώ ο Λουτσέσκου, πιστεύω, θα μας τα πει και ο συνάδελφος που καλύπτει το ρεπορτάζ του ΠΑΟΚ, νομίζω θα βάλει τσιφτσί. Νομίζω. Πιθανότατα. Λοιπόν, Κωστίνια δεξιά, Ορτέγκα αριστερά, Ρέτσος Μπιανκόνη, Ρέτσος Καλογερόπουλος, βάζω το διαζευτικό ή. Λογικά Έσε Μουζακίτης μπροστά τους, ο Τσικίνιος στον άξονα, αριστερά ο Στρεφέτσα, δεξιά ο Ζέλσον και στην κορυφή ο Γιάρεμτσουκ, αυτή η πιθανή δεκάδα του Ολυμπιακού για απόψε.